Καλησπέρα σε όλους από μένα. Είμαι ο Πέτρο Βασοπαναγιώτης και αυτή τη στιγμή σας στέλνω αυτό το βίντεο από την καμπίνα του πλοίου στο οποίο εργάζομαι, καθότι είμαι μηχανικός του εμπορικού ναυτικού. Το βαπόρι τώρα πλέει στα ανοιχτά των Φιλιππίνων με προορισμό το Tokyo Bay, τον κόλπο του Τόκιο, στη μακρινή Ιαπωνία για εκφόρτωση. Θέλω μέσω αυτού του βίντεο να πω το εξής, ότι προτού μπαρκάρω είχα την ευχαρίστηση να πάω μαζί με την κορούλα μου την Ηλιάνα στη Δημοτική Βιβλιοθήκη της Καλαμάτας στα πλαίσια του βιβλίου Σουρταφέτα. Εγώ βέβαια είμαι μέλος εδώ και πολλά χρόνια στη βιβλιοθήκη, αλλά για πρώτη φορά πήγαινα μαζί με την κόρη μου και πράγματι εκεί έχει διαμορφωθεί ένας πάρα πολύ ωραίος χώρος για τα παιδιά κάθε ηλικίας, όπου μπορούν να δουν και να διαβάσουν και να έρθουν σε επαφή με πάρα πολλά βιβλία και παραμύθια, κατά κύριο λόγο. Με έναν όμορφο τρόπο, έτσι λοιπόν έρχονται σε επαφή με το βιβλίο τα παιδιά, έτσι από μικρή ηλικία. Και εκτός αυτού διαλέξαμε και το παραμύθι μας και το παρουσιάσαμε πολύ διαδραστικά στο σχολείο της Ηλιάνας, στον 5ο Δημόσιο Παιδικό Σταθμό της Καλαμάτας. Εκεί με τη βοήθεια όλων από όλες τις κυρίες, έτσι, και της διευθύντριας, οι οποίες με τη θετική τους άβρα και το έργο το οποίο παράγουν, έτσι μας φτιάχνουν τη διάθεση κάθε μέρα. Παρουσιάσαμε λοιπόν διαδραστικά το παραμύθι, το είχαμε κάνει πρόβα με την Ηλιάνα στο σπίτι και τα λοιπά, πώς θα το παρουσιάσουμε, και εμείς πραγματικά και εγώ προσωπικά και η Ηλιάνα το ευχαριστηθήκαμε πάρα πολύ και είδα ότι το ευχαριστήθηκαν και τα υπόλοιπα παιδιά, καθότι το παρουσιάσαμε στους συμμαθητές της επί της ουσίας. Και γενικά στα παιδιά, αν δώσεις ένα θα πάρεις πίσω 100, αυτό είναι νόμος, οπότε για άλλη μια φορά έγινε πράξη και το ευχαριστηθήκαμε όλοι πάρα πολύ. Ευχόμαστε και ελπίζουμε για επόμενες δράσεις και ελπίζω όλοι οι γονείς να έδρασαν κατά αυτόν τον τρόπο και είμαι σίγουρος ότι το έκαναν. Αυτά είχα να πω. Θα σας στείλω και ένα μικρό φωτορεπορτάζ από τον Ειρηνικό ωκεανό και τα ηλιοβασιλέματά του, τα οποία έχω την τύχη να απολαμβάνω κάθε απόγευμα, έτσι με το που τελειώνει τη δουλειά, και εύχομαι σε όλους όλα τα καλά του κόσμου. Σας χαιρετώ.